450 μέτρα. 450 μέτρα. Αλλά αυτό δεν πωλείται. Αυτό πωλήθηκε το 2006. Το δικό σας χιλιόμετρα είναι. Αυτό είναι 700-800, αλλά θα δούμε τα χαρτιά, δεν είναι σίγουρο. Δεν είναι δικό μου το σπίτι, εγώ απλώς είμαι εδώ και κάνω κομμάτι τα πάντα. Συντήρηση. Εγώ είμαι από Αλβανία. Αλλά έχω πολλά χρόνια. Ποιο μέρος της Αλβανίας? Είμαι βόρεια Αλβανία, στο Σκότρι, στο σύνορα με το Μοντενέγκερ. Θα πήγες από εκεί, θα άρεσε μέρος. Ωραία, ωραία.